Είσαι σίγουρη πως ξέρεις πώς λειτουργεί πραγματικά η επιχειρηματικότητα? Πάμε να το εξετάσουμε. Λοιπόν, είμαστε η Κατερίνα Ανδρέου, Και εγώ είμαι η Λόρα Χασάπογλου. Business Energetics Transformation Coach και μέντορες, και σε αυτό το βίντεο σήμερα θα αμφισβητήσουμε στην ουσία όλα όσα ξέρεις για την επιχειρηματικότητα και θα σε βοηθήσουμε να ξυπνήσεις στην πραγματική αλήθεια και στο πραγματικά γιατί εγώ, ενώ προσπαθώ πάρα πολύ στην επιχείρησή μου, κάνω πράγματα, έχω ιδέες, κάπου νιώθω κολλημένη, εξαντλημένη από όλα αυτά λοιπόν που μου έχουν μάθει και μου έχουν πει ότι πρέπει να κάνω. Γιατί υπάρχει και ενέργεια πίσω από όλο αυτό. Μέσα από τα business energetics που θα σου μιλήσουμε και πολύ περισσότερο σε αυτό το κανάλι, που στην ουσία είναι το να ευθυγραμμίσω την ενέργειά μου μαζί με τις στρατηγικές, θα αρχίσεις να κάνεις θαύματα στην επιχείρησή σου. Όπως είπαμε λοιπόν, αν νιώθεις ότι έχεις δημιουργήσει μια επιχείρηση, έχεις όραμα, έχεις πάθος για αυτό που κάνεις, αλλά όλα αυτά αρχίζουν και φθήνουν σιγά σιγά, γιατί πρέπει να μάθεις όλες αυτές οι στρατηγικές δεν λειτουργούν, δεν παίρνεις likes, δεν έχεις followers, οι πελάτες σε ταλαιπωρούν και τελικά αυτό το όραμα κάπως χάνεται, κάπως μειώνεται η έντασή του και η χαρά που σου δίνει, τότε μείνε μέχρι το τέλος γιατί έχουμε να πούμε πολλά. Και κάνε και subscribe, γιατί θα θέλεις να μείνεις εδώ. Λοιπόν, υπάρχουν 5 τομείς. Έχουμε χωρίσει λοιπόν στο σημερινό βίντεο και θα σου εξετάσουμε και θα αναλύσουμε 5 συγκεκριμένους τομείς της επιχείρησής σου. Είτε έχεις ένα μικρό personal brand, είτε μια πιο μεγάλη επιχείρηση με ομάδα. Δεν υπάρχει διαφορά σε αυτό. Και πάμε αμέσως τώρα λοιπόν να ξεκινήσουμε με τον πρώτο τομέα, στον οποίο θα εξετάσουμε και θα αμφισβητήσουμε όλα αυτά που ξέρεις, ο οποίος είναι οι στρατηγικές. Σου έχουν μάθει λοιπόν ότι για να έχεις επιχείρηση πρέπει να έχεις funnels, πρέπει να έχεις σελίδες πώλησης, πρέπει να κάνεις λανσαρίσματα, πρέπει να κάνεις περιεχόμενο στα social media, πρέπει να είσαι έτσι, πρέπει να είσαι αλλιώς. Και υπάρχουν πάρα πολλοί γκουρού εκεί έξω και πάρα πολλοί ειδικοί που σου λένε πώς να είσαι, τι να κάνεις, πόσα περιεχόμενο να ανεβάζεις. Υπάρχουν πάρα πολλές στρατηγικές και όλοι σου λένε κάνε αυτό γιατί το κάνω κι εγώ και λειτουργεί. Και πας και το κάνεις κι εσύ. Και για σένα δεν λειτουργεί. Δεν πήρε τους πολλούς Ρωτιέσαι πελάτες. γιατί δεν λειτουργεί και εκεί πέρα αρχίζουν, δεν έχεις τόσους πολλούς followers, πρέπει να κάνεις και διαφήμιση, πρέπει να κάνεις email marketing. Ίσως και εκεί πέρα είναι που κάποιος πραγματικά τον δικαιολογούμε αν ε, σταματάει πια να του αρέσει το online περιβάλλον και θέλει να σταματήσει την επιχειρηματικότητα, την online επιχειρηματικότητα εντελώς, γιατί δεν λειτουργεί για αυτόν. Και του λένε κάνει υπομονή και θα λειτουργεί. Μα κάνω βίντεο ακριβώς όπως μου το είπατε. Γιατί κανείς δεν μου γιατί ο αλγόριθμος. Και μετά η συζήτηση είναι αένα ή δεν σταματάει ποτέ και πάντα το μπαλάκι πέφτει πάνω σου ότι κάτι σε σένα φταίει και δεν, γιατί η Είναι- στρατηγική είναι εκεί και είναι σωστή, αφού λειτουργεί στους άλλους. Οι άλλοι Άρα είναι εγώ καλά. κάνω λάθος. Ναι, Εγώ εγώ κάτι κάνω έχω κάτι λάθος. λάθος. Δεν είμαι φτιαγμένη τελικά γι' αυτό. Και εκεί Η αρχίζει η η απογοήτευση. απογοήτευση. Το δεν είμαι αρκετή, πρέπει να μάθω κι άλλα, πρέπει να μάθω κι άλλα και πας και παρακολουθάς κι άλλες εκπαιδεύσεις και κλείνεις πακετά συνεδριών για να σου μάθουν και αυτή τη στρατηγική, να την έχεις και αυτή στη φαρέτρα σου, σαν να μην σου φτάνουν όλες αυτές. Το θέμα δεν είναι οι στρατηγικές, δηλαδή εσύ γιατί κάποιος άλλος χρησιμοποιεί αυτή τη στρατηγική που χρησιμοποίησες κι εσύ και για εκείνον δουλεύει και για σένα δεν δουλεύει. Η διαφορά εδώ, μάλλον εκεί που θα κάνει τη στρατηγική αυτή να δουλέψει, είναι όταν δουλέψεις και εσωτερικά. Όταν κάνεις εργασία με τον εαυτό σου, όταν αλλάξεις τη δόνησή σου και την ενέργειά σου και από τον φόβο του αν θα λειτουργήσει η στρατηγική, αν θα πάνε τα πράγματα καλά, να μετακινηθείς στο πάνε τα πράγματα καλά. Έρχονται πελάτες και η στρατηγική αυτή με εκφράζει επιτέλους. Δεν έχω επιλέξει μια στρατηγική η οποία με πιέζει, με εξαντλεί και, και με βάζει σε καλούπια και σε ένα πλαίσιο στο πώς πρέπει να είμαι. Εξέτασε λοιπόν λίγο τις στρατηγικές σου, τι είναι αυτές οι στρατηγικές που ακολουθείς, τι δουλεύει, τι σου ταιριάζει, τι δεν δουλεύει και τι δεν σου ταιριάζει και άρχισε να αναθεωρείς. Θα μου πεις, είναι δυνατόν τώρα η δική μου ψυχολογία και το πώς βλέπω τα πράγματα να επηρεάζει μια στρατηγική η οποία είναι δοκιμασμένη και έχει πετύχει σε τόσο κόσμο? Κι όμως, ναι. Δεν πιστεύω να αμφισβητείς ότι μπορεί να ξυπνήσεις κάποια στιγμή με
πολύ καλή ενέργεια και να σου πάει η μέρα πάρα πολύ καλά, ή να μπει σε έναν χώρο με υπέροχη αυτοπεποίθηση, γιατί και αυτό ενέργεια είναι, και να γυρίσουν όλοι να σε δουν. Και κάποιες φορές που δεν νιώθεις καλά, νιώθεις down που λέμε και είσαι κάπως έτσι, κανείς να μην σου δίνει σημασία. Ή τα πράγματα να μην πηγαίνουν και πολύ καλά στη Και μέρα να είσαι σου. λίγο αόρατη. Με είστε σίγουρες πως το έχεις νιώσει Και να αυτό. είσαι λίγο off και λίγο εκείνη τη μέρα τα πράγματα να μην πηγαίνουν και πολύ καλά. Ναι, εσύ το δημιουργείς. Δεν λέμε ότι δεν συμβαίνουν εξωτερικοί παράγοντε ή ότι δεν συμβαίνουν πράγματα γύρω-γύρω που μπορούν να επηρεάζουν καταστάσει, αλλά το πώ στέκεσαι και το πώ είσαι εσύ στην επιχείρησή σου, στη ζωή σου, στην παρέα σου, εκείνο το βράδυ στο μπαρ, ναι, μπορεί να επηρεάσει τα πράγματα. Και έτσι κάπω συμβαίνει και στην επιχειρηματικότητα και μέσα από τα business energetics. Στην αρχή όλα αυτά ακούγονται λίγο κάπως, αλλά δεν χρειάζεται να πιστείς από την αρχή 100% για να προχωρήσεις. Φτάνει να είσαι ανοιχτή. Φτάνει να καταλάβεις ότι ρε εσύ, έχω κάνει τόσα πράγματα ή δεν έχω κάνει και έχω μείνει λίγο έχω έμπνευση. Αλλά αφού δεν λειτουργούν, μήπως είσαι ανοιχτή να εξετάσεις και έναν άλλο τρόπο, πιο ταιριαστό σε σένα, πιο πολύ βγαλμένο μέσα από την ψυχή σου. Γιατί η στρατηγική, ναι, μεν είναι μια στρατηγική και υπάρχουν πάρα πολλές εκεί έξω για να ακολουθήσεις και να εφαρμόσεις. Αν αυτή όμως δεν είναι η προέκταση της ενέργειάς σου, δεν είναι ευθυγραμμισμένη με όλα όσα θέλει να κάνει και να είναι ο ανώτερος σου εαυτός, γιατί τώρα δεν μιλάμε να δημιουργήσει κάτι, μια στρατηγική από τη λογική, γιατί όταν δημιουργείς από τη λογική, εκεί βάζεις αυτόματα και ταβάνι και περιορισμό στο τι μπορείς να κάνεις και τι μπορείς να καταφέρεις. Οπότε μιλάμε το να αρχίσεις να δημιουργείς από την ανώτερη σου πλευρά. Και μέσα από την Τώρα ανώτερη τους πήγαμε στα πλευρά βαθιά. Τους πήγαμε στην ανώτερη πλευρά. Έχουμε ανώτερη πλευρά. Είναι πράγματα τα οποία θα χρειαστεί πάρα πολύ χρόνος και αρκετά βίντεο για να περιγράψουμε και να πούμε. Γι' Αλλά αυτό λέμε εμείς κάνε subscribe στο κανάλι, γιατί έρχονται πολλά. Αλλά ναι, υπάρχει ανώτερη πλευρά, είναι η πλευρά του εαυτού μας, είναι μέσα μας και η ανώτερη μας πλευρά και αυτή η ανθρώπινη μας πλευρά, η οποία, ας το πούμε έτσι απλά προς το παρόν, τα καταφέρνει καλύτερα και γρηγορότερα τα πράγματα. Μπορεί να την έχει συναντήσει κάποια στιγμή στη ζωή σου, κάποιες μέρες που λες πω σήμερα κάνω θαύμα, τι έκανα σήμερα, πώς έγιναν όλα τόσο γρήγορα, ήταν μια καλή μέρα, λειτουργείς με τον ανώτερό σου εαυτό. Και ας το αφήσουμε εκεί προς το παρόν πριν το Με άνω τελεία. αναλύσουμε πιο βαθιά. Ακριβώς. Ε, οπότε το ένα είναι οι στρατηγικές και πώς πρέπει να τις αμφισβητήσεις τις στρατηγικές. Η αμφισβήτηση δεν είναι ακριβώς λειτουργούν ή δεν λειτουργούν, αλλά πώς πρέπει να βλέπω εγώ τις στρατηγικές για να αρχίσουν να λειτουργούν. Είναι το σωσίβιό μου το οποίο θα ανέβω πάνω και θα με σώσει και θα βγάλω τα λεφτουδάκια ή θα έρθουν οι followers ή θα πετύχει το λανσάρισμα μία ή δύο φορές, ή είναι ένα μέσο για να πω την αλήθεια μου στον κόσμο, να πω το όραμά μου στο κοινό μου. Για να Είναι βγάλω την τελικά η αυθεντικότητά μου. στρατηγική. Και η λέξη λεφτουδάκια δεν θεωρώ τα χρήματα ότι δεν είναι σημαντικά, αλλά αν είναι ο αυτοσκοπός από την αρχή της στρατηγικής στο να βγάλω χρήματα, πολύ πιθανόν να μας αγχώσει, να μας φοβήσει και να μειώσει και την ενέργειά μας και να λειτουργήσουμε μέσα από αυτό το φόβο. Ακριβώς. Οπότε, πάμε στο δεύτερο τομέα. Κοστολόγηση, λοιπόν. Ένα πολύ hot θέμα και σου έχουν πει πολλές φορές. Θα κάνεις λανσάρισμα, ναι, να κάνεις early bird, να κάνεις πακέτα, να βάζεις εκπτώσεις, να δει και κοστολογείς γενικά με όλα όσα σου έχουν πει. Ο κόσμος δεν αγοράζει, σου λένε. Βάλε χαμηλή τιμή έτσι ώστε να ακούσεις ναι, να φέρεις κόσμο, να φέρεις πελάτες και μπαίνεις και εσύ σε ένα τρυπάκι του ναι, να αρχίσεις να κοστολογείς χαμηλά ενώ μέσα σου ξέρεις ότι αυτό που προσφέρεις είναι για πολλά περισσότερα, εσύ μένεις στο φόβο της απόρριψης, του να μην σε αποδεχτούν, του να μην είσαι ίσως αρκετή για να γίνεις η γυναίκα που θα πληρώνεσαι ένα μεγαλύτερο ποσό, οπότε θέλεις να μείνεις στο πιο χαμηλό, ενώ το μέσα σου φωνάζει ότι θέλω να αυξήσω τιμές, αλλά δεν το τολμάς γιατί θέλεις να είσαι στην ασφαλειά σου. Ναι, τουλάχιστον τιμολογώ χαμηλά, αλλά έρχεται κόσμος. Εδώ πέρα υπάρχει κάτι που πρέπει να δούμε, μια παγίδα. Η κοστολόγηση μπορεί να
μπορεί να κοστολογήσεις χαμηλά. Θα ξαναφέρω τον ανώτερό μου αυτό τώρα εδώ πέρα. Γιατί στρατηγικά ο ανώτερός μου εαυτός και η στρατηγική μου, αυτή που έχω δημιουργήσει μέσα από τη σιγουριά μου, μου λέει ότι στρατηγικά εγώ αυτό το συγκεκριμένο μάθημα θέλω να το κοστολογήσω χαμηλά. Για κάποιους λόγους στρατηγικούς, όχι μέσα από το φόβο ότι δεν θα έρθει κανείς. Δεν λέμε να μην κοστολογούμε χαμηλά ποτέ κανένα μάθημα ή να μην κάνουμε στρατηγικά ποτέ κάτι δωρεάν. Και εμείς κάνουμε και δωρεάν και έχουμε και χαμηλές τιμές σε κάποια μαθήματα, γιατί στη στρατηγική μας εξυπηρετούν κάτι. Άλλο είναι αυτό. Αλλά όταν κοστολογούμε χαμηλά, γιατί τώρα εγώ είμαι καινούρια στον online κόσμο, έχεις 20 χρόνια πορεία εντωμεταξύ offline, δεν έχει σημασία. Δεν έχει ο κόσμος λεφτά. Είναι Χριστούγεννα. Είναι καλοκαίρι. Αυτό είναι μέσα από το αίσθημα αυτής της ανασφάλειας, της αμφιβολίας και του φόβου, που ακόμη και χρήματα να πάρεις, δεν μένεις ικανοποιημένος, δεν είσαι χαρούμενος. Μμ. Δεν λέμε ότι δεν λειτουργεί και ότι δεν θα έρθει ποτέ κανεί. Φυσικά και θα έρθει. Και εμεί το έχουμε κάνει στο παρελθόν και ήρθε Ακριβώς. κόσμο. Και λειτουργεί μέχρι να μην λειτουργεί πια ή μέχρι να νιώθεις ότι αυτό δεν σε γεμίζει χαρά και πληρότητα. Αλλά σου φαίνεται βάρος. Ένας άλλος τρόπος που συνήθως έχουμε μάθει να κοστολογούμε είναι να κάνεις έρευνα marketing, έρευνα συγγνώμη, αγοράς, να δεις τι κοστολογούν άτομα που είναι ανταγωνιστές σου, συναδέλφοι σου, να δεις τι κάνουν εκεί στα μαθήματα τους, τι έχουν βάλει και πώς το χρεώνουν. Και πας εσύ τώρα και βλέπεις ένα μεγάλο όνομα που έχει μια μεγάλη τιμή ή μια αρχή τιμή. Ό,τι και αν σημαίνει μεγάλη, γιατί δεν υπάρχει μεγάλη και μικρή τιμή. Και λες τώρα εγώ που πάω, ρε παιδί μου. Εμένα δεν με ξέρει κανείς, με ξέρουν πολύ λίγοι, έχω πολύ λίγους μαθητές σε σχέση με αυτόν, με αυτήν. Άρα εγώ τι πρέπει να κάνω, τι μου λέει η λογική μου, να βάλω πιο χαμηλά την τιμή, γιατί ο άλλος είναι πιο μεγάλο όνομα και αφού χρεώνει παραπάνω, γιατί να με επιλέξουν εμένα και να χρεώσω εγώ παραπάνω και ποιος θα με διαλέξει εμένα. Και αυτός είναι ένας λάθος τρόπος να κοστολογήσεις τις υπηρεσίες σου ή τα προϊόντα σου. Ενεργειακά λάθο. Πιστεύω ότι το καταλαβαίνει τώρα έτσι που το ακούς, ότι το να συγκρίνει τον εαυτό σου με κάποιον άλλο και να τον βγάζει λιγότερο καλό και έτσι γι' αυτό το λόγο να κοστολογεί πιο χαμηλά, καταλαβαίνει ότι δεν κάνει καλό ούτε στη στρατηγική σου, ούτε στο πώ νιώθει για τον εαυτό σου και για αυτό που κάνει. Μπορούμε να πούμε ότι να έχεις εικόνα του τι κάνουν οι ανταγωνιστές, οι συναδέλφοι και όλοι αυτοί και τι υπάρχει εκεί έξω, αλλά μην βασίζεσαι σε αυτό για να κοστολογείς εσύ αυτό που θα προσφέρεις. Μπορεί η δική σου μεταμόρφωση να είναι πολύ διαφορετική από του άλλου, μέσα από αυτό που θα προσφέρεις. Μπορεί να είναι και έτσι κι αλλιώς είσαι μοναδική, είσαι μοναδικός, έχεις κάτι άλλο να προσφέρεις και να φέρεις στο τραπέζι. Οπότε μόνο και μόνο αυτό και ο διαφορετικός τρόπος, οι διαφορετικές γνώσεις, το διαφορετικό background που έχεις είναι απόλυτα αρκετό για να μπορείς να κοστολογήσεις αυτό που πραγματικά εσύ νιώθεις ότι αξίζεις. Θα Οπότε, μπορούμε να πούμε για όλα αυτά πάρα πολλά πράγματα, αλλά θα κάνουμε ξεχωριστά βίντεο για το καθένα. μμμ, Οπότε ας προχωρήσουμε στο άλλο μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει στον κόσμο και ειδικά στις γυναίκες, οι πωλήσει. Το ότι δεν είμαστε καλοί στις πωλήσει. Εγώ δεν είμαι καλή στις πωλήσει, δεν μ' αρέσουν οι πωλήσει, πιέζω τον κόσμο, το νιώθω άσχημα. χειρίζομαι, Ορίστε. τον χειρίζομαι λέω. Γυρίζομαι τον κόσμο. Θα με αντιπαθήσουν, θα με βλέπουν και θα γυρνάνε, δεν ξέρω, θα κάνουν scroll γιατί πάλι θα νομίζουν ότι θα τους πουλήσω. Έχουμε ακούσει τόσα πολλά για τις πωλήσει και όμως η πώληση είναι το πιο υπέροχο πράγμα στην επιχείρησή σου. Είναι η στιγμή που μεταδίδεις όλο αυτό το πάθος σου, την αγάπη σου για αυτό που κάνεις και ναι, θες να τραβήξεις τον άλλον κοντά σου, δίπλα σε αυτό που κάνεις, για να του το μάθεις, να του το δείξεις, να του το στείλεις αν είναι προϊόν. Γιατί δεν το βλέπεις με αυτόν τον τρόπο. Επίσης δεν ξέρω κάτι να τη λες για τις ταμπέλες. Δεν είμαι Ναι, καλά στις αυτό. πωλήσεις. Ναι, αυτό δηλαδή θεωρούμε ότι ο πολιτής ο καλός έχει γεννηθεί με ένα πολύ special, ιδιαίτερο ταλέντο και ή γεννιέσαι πολιτής ή δεν γίνεσαι. Όταν λέμε κάνω πωλήσει, δεν εννοώ ρε παιδί μου ότι σηκώνω τηλέφωνο και κάνω κρύα τηλεφωνήματα ή στέλνω μηνύματα στον κόσμο και τους πουλάω, που υπάρχει και αυτό και κάποιες επιχειρήσεις σου διδάσκουν αυτό το πράγμα, να κάνεις κρύες πωλήσει. Αν είναι κάτι που σου ταιριάζει και ταιριάζει σε αυτό που κάνεις, δεν θα σου πούμε μην το κάνεις. Στους περισσότερους και στις περισσότερες μαθήτριές μας αυτός ο τρόπος πώλησης δεν λειτουργεί.
και δεν τους ταιριάζει κιόλα. Δηλαδή, αν μου λέει και εμένα τώρα κάποιο, έχει, ξέρω εγώ, σου δίνω μια λίστα με 100 άτομα και πάρε του τηλέφωνο και θα κλείσει κάποιο από αυτού. Και αν ήξερα και σίγουρα ότι θα κλείσω, και πάλι δεν θα το έκανα, γιατί δεν μου ταιριάζει αυτό ο τρόπο. Οπότε, αντί να βλέπεις, να βάζεις ταμπέλες στον εαυτό σου, δεν είμαι καλή στις πωλήσει, δεν το έχω, δεν βρίσκω τις κατάλληλες λέξεις, ενδεχομένως να πω, δεν ξέρω τι να πω για να πείσω τον άλλο. Δεν τίθεται θέμα να πείσεις τον άλλον ή να τον χειραγωγήσεις, κάτι που μας έχουν μάθει πάλι για τις πωλήσει. Οι πωλήσει είναι πολύ χειριστικές. Θα πρέπει να του πεις έτσι και σου πει έτσι, να τον αντικρούσεις με έτσι και πολλοί γράφουν και Έχει ολόκληρο σενάρια. σενάριο. Ναι, έχω πολλού που δίνουν σενάρια. Θα πάρει τον τάδε τηλέφωνο και θα του πει έτσι, και αν σου πει έτσι, θα του πει αλλιώ, και αλλιώ. Κάτσε. Πού πήγε η αυθεντικότητά μα, πού πήγε όλο αυτό το πάθο του. Κοίτα τι έχω να σου δώσω μέσα από αυτό που προσφέρω. Δεν σου πουλάω τώρα, σε προσκαλώ, σε καλό. Είναι τεράστια αλλαγή της ενέργειας. Από το σου πουλάω, το σε καλό και σε προσκαλώ. Και σε ενεργοποιώ να κάνεις κάτι. Ε, είναι Εντάξει, θα μεγάλη κάνουμε αλλαγή. ξεχωριστό Ναι, βίντεο θα πώς να κάνουμε. μας Είναι μεγάλη το. αλλαγή στο μυαλό μας όταν συμβαίνει. Και ναι, μπορεί να μην χρειαστεί να πάρουμε μια κρύα λίστα και να του πουλήσουμε κάτι που κάποιοι το κάνουν και η μαθήτριά μας το κάνει και με μεγάλη επιτυχία γιατί της αρέσει Της όταν το αρέσει κάνει. όμως. Της Εντάξει, ταιριάζει. της ταιριάζει. Μπορείς όμως να στείλεις ένα μήνυμα. Μπορείς όμως πιο προσωποποιημένο και να... Τώρα αυτή τη στιγμή μπορεί να πεις, όχι, θα τον ενοχλήσω τον άλλο με μήνυμα. Παιδιά, εγώ το κάνω και λειτουργεί και κανένα δεν ενοχλώ και κάνω και πωλήσει. Ναι, Δηλαδή, άμα το κάνεις όμως με το αίσθημα και την πρόθεση του, ότι εγώ θέλω να βοηθήσω και να υποστηρίξω, όχι να ενοχλήσω και μαζί να φέρνω και τον φόβο. Τώρα θα μου πει, με έπρεξες, μη μου στέλνεις ξανά. Δεν πάμε, εντάξει, δεν πάμε και σε όποιον να είναι και στέλνουμε φυσικά και μηνύματα. όχι. Έχει στο μυαλό και τη λογική να σκεφτεί ότι αυτό έχει δείξει ενδιαφέρον στο παρελθόν. Μου έχει απαντήσει στο newsletter μου, με έχει ρωτήσει. Τώρα ίσω να μην έχει δει ότι τελικά έχω λανσάρει, έχω αυτή την υπηρεσία. Με έχει ρωτήσει στο παρελθόν. Γιατί να μην του στείλω ένα μήνυμα. Και σα πληροφορώ ότι αυτό έχει επιτυχία σε ζεστό κοινό που έχει ήδη δείξει ενδιαφέρον. Δεν ξέρω, για μένα μπορεί να έχει και 90% επιτυχία. Και άμα Ναι, δεν είναι τώρα γιατί η πολλές πώληση, μπορεί να είναι φορές στο επόμενο. μας είπαν κάνει αυτή την κίνηση και κάτσε και περίμενε. Κάτσε, το συζητήσουμε λίγο. Μπορεί ο άλλο να μην είδε ότι το email σου, αν έστειλε newsletter για να ανοίξει εγγραφέ για κάτι, μπορεί να μην είδε το προθετικό υλικό σου στα social media ή κάπου αλλού. Μπορεί να μην έχει καν ιδέα από αυτό. Και μα έχει τύχει πολλέ μαθητρίε μα να μην έχουν δει ένα newsletter για κάτι καινούριο που ανοίξαμε, που ήταν ανοιχτό μόνο για λίγε μέρε ή κάτι, και να μα ρωτήσουν μετά και να μα πούνε ότι δεν το είδα, θέλω να το πάρω τελικά. Άρα μην υποθέτεις ότι εντάξει μωρέ, θα δούνε από τα stories μου ότι Αυτό είναι πουλάω αυτό. παθητική πώληση. Δηλαδή, κάνω ένα post και λέω κάτι, συνήθως μπορεί να λέω και tips και στο τέλος να πω ότι πουλάω. Αυτό, παιδιά, μπορεί κανείς να μην το δει. Αν δεν έχεις ειδικά Ή και... να μην μείνει μέχρι το τέλος. Ναι, να μην έχουν μείνει. Υπάρχει αυτή η παθητική πώληση που κάποιοι ούτε αυτό δεν κάνουν ή κάνουν μόνο αυτό και λένε εγώ γιατί δεν πουλάω αφού κάνω πώληση. Και υπάρχει και η πιο ενεργητική πώληση που έχει φυσικά πολλά διαφορετικά στάδια και πολλά διαφορετικά πράγματα να κάνεις στην πιο ενεργητική πώληση, που αν την κάνεις από αυτή την ενέργεια της σιγουριάς, της αυτοπεποίθησης, το ότι εγώ τώρα αυτό που κάνω, το κάνω για σένα, δεν το κάνω για μένα, γίνεται, παιδιά, πολύ πιο εύκολα. Και βγαίνει και πολύ πιο φυσικά από μέσα μας η πώληση, γιατί ξέρεις ότι δεν είναι πώληση, ξέρεις ότι δεν χειραγωγώ, δεν ξεγελώ, δεν πάω με ένα ύπουλο τρόπο να πάρω τα λεφτουδάκια, όπως είπε και η Λόρα προηγουμένως, από την τσεπούλα του άλλου, αλλά γιατί ο άλλος θέλει να επενδύσει στον εαυτό του, όχι για να μου δώσει απλά τα χρήματά του. Λοιπόν, θα κάνουμε ξεχωριστό βίντεο σίγουρα για όλο αυτό, και αν θέλεις γράψε μας και στα σχόλια κάτω από αυτό το βίντεο τι θα ήθελες να δημιουργήσουμε έτσι λίγο πιο άμεσα για σένα, τι θα σε βοηθούσε περισσότερο. Οπότε πάμε στον τέταρτο τομέα, όπου είναι το marketing. Λοιπόν, πάρα πολλά έχουν ακουστεί σε αυτό το τομέα για το πώς λειτουργεί το marketing. Καταρχάς, και εδώ στο marketing μας έχουν δώσει την πεποίθηση ότι το marketing είναι χειριστικό. Το έχουμε ακούσει από πάρα πολλούς ανθρώπους, έχουμε διαβάσει πάρα πολλά σχόλια κάτω από πολλά βίντεο διαφήμισης ότι προσπαθούν με ένα ύπουλο τρόπο να μας ξεγελάσουν. Οπότε, ίσως, μπορεί και όχι, να βλέπεις και το marketing σαν κάτι το οποίο δεν είναι και πάρα πολύ καλό, αλλά είναι αναγκαίο κακό. Ναι, γιατί μέσα έχει και τις στρατηγικές και έχει και την προώθηση, ας πούμε, Μμμ. της υπηρεσίας ή του προϊόντος σου. Οπότε είναι τζιζ εκεί πέρα.
άσε αυτά τα μαρκετινίστικα κόλπα τώρα, ας πούμε. Δηλαδή, σου έρχονται τέτοια πράγματα στο μυαλό. Είναι κάτι κακό να κάνω marketing. Αλλά Ναι. χρειάζεται και από την άλλη, γιατί πώς θα πουλήσω. Γιατί όμως να μην το δω σαν ένα υπέροχο τρόπο να βγάλω την επιχείρησή μου εκεί έξω, να βγάλω εμένα βασικά, γιατί η επιχείρησή μας εμείς είμαστε, όχι κάποιος άλλος, όχι κάτι απρόσωπο. Είναι ένας υπέροχος τρόπος λοιπόν και υπάρχουν πάρα πολλά κανάλια μέσω του marketing που μπορώ να επικοινωνήσω με τον κόσμο μου, με όλους όσους θέλουν να ακούσουν, να μάθουν για τις υπηρεσίες μου, για τα προϊόντα μου, για το, όχι μόνο για αυτά που προσφέρω εγώ, αλλά να μάθουν πράγματα από μένα, για το πώς να αλλάξουν τη ζωή τους, πώς να τη βελτιώσουν μέσα από όλα αυτά που προσφέρω, πώς να κάνουν τη ζωή τους πιο εύκολη. Άρα γιατί να μην αρπάξω αυτή την ευκαιρία, την πανέμορφη ευκαιρία. Απλά εδώ πρόσεξε τι γίνεται. Σου λένε πρέπει να είσαι σε όλα τα κανάλια social media και TikTok και Instagram και Facebook και LinkedIn και YouTube. Να είσαι παντού. Και εσύ κλατάρεις. Γιατί πόσο περιεχόμενο να δημιουργήσει, πόσο να θέσει τον εαυτό σου και να Βίντεο αφήσει πια την να ενέργειά κάνεις. σου. Ναι, και να αφήσει την ενέργειά σου να διαρρέει σε όλα αυτά και να σπαταλάσει την ουσία την ενέργεια σου σε όλα τα κανάλια social media. Γιατί να μην ξεκινήσει με ένα-δύο που νιώθει ότι σου ταιριάζουν. Δεν θα σου πω τώρα, δε που είναι ο κόσμο σου, που νιώθει εσύ ότι σου ταιριάζουν. Δηλαδή, αν ο κόσμο σου είναι στο LinkedIn και εσύ δεν τον μπορεί στο LinkedIn και δεν σ' αρέσει και δεν σε εκφράζει να δημιουργήσει περιεχόμενο εκεί. Γιατί να πα εκεί, αφού το περιεχόμενο που δημιουργείς δεν θα σε εκφράζει στην ουσία. Πάντως είναι πολύ λυπηρό αυτό που συμβαίνει, γιατί μιλούσα προχθές με μία πελάτησά μου, έκανε τα βίντεο, να κάνω και πιο πολλά βίντεο, έκανε και πιο πολλά βίντεο, έκανε και διαφήμιση, να κάνω και δεύτερη διαφήμιση, να δώσω και μεγαλύτερο budget, να κάνω και εκείνο, να κάνω, να πω και το hook στην αρχή, να κάνω... Και τελικά δεν λειτουργεί. Μετά κάνει υπομονή, άλλαξε συνεργάτες, γιατί μήπως αυτοί που έχεις δεν σου τα κάνουν καλά τα βίντεο, πήγαινε σε άλλους να σου τα κάνουν καλύτερα. Ναι, να πάω. Και τελικά ούτε εκείνο λειτουργεί. Και δεν έχω ραντεβού. Και έρχονται στα ραντεβού. Είναι αληθινή ιστορία αυτή. Και μου λένε, εγώ πήρα αυτό το ραντεβού το δωρεάν για αυτά τα 20 λεπτά δωρεάν που δίνει. Δεν έχω λεφτά να σε πληρώσω παραπάνω. Τι να κάνω, τη μίλησα και αυτή. Δηλαδή, ένα φαύλο κύκλο. Και δεν λέμε να μην κάνει βίντεο, αλλά ξανάρχεται ο ανώτερο αυτό. Έχει ένστικτο. Ή θα κάνει αυτό που σου λένε όλοι. Θα σου λένε βγες με κόκκινο. Μα εμένα δεν μου αρέσει το κόκκινο. Όχι, θα βγεις με κόκκινο. Δεν Δεν έχει τραβάει το μάτι. δεν έχεις κάτι να πεις, ρε εσύ, εγώ νιώθω ότι αυτό δεν μου ταιριάζει, όχι το βίντεο συγκεκριμένα, ο τρόπος ας πούμε. Είμαι πολύ στημένη ή θέλω να το κάνω έξω, στη φύση. Θέλω να το... Δεν λέμε να μην κάνεις στρατηγικές ή να μην κάνεις βίντεο. Ή θέλω να κάνω κάτι άλλο, μήπως να ξεκινήσω με κάτι άλλο, με email marketing που και σιγά σιγά να το κάνω. Δηλαδή δεν έχει ένστικτο, δεν υπάρχει μια φωνή μέσα σου που σου λέει δεν σου ταιριάζει αυτό που σου λένε, προσάρμοσε το λίγο σε σένα. Μμμ. Νιώσε δυνατή και έτοιμη και Ναι, βγάλω. γιατί υπήρχε μια εποχή που τώρα που μιλάμε και δημιουργούμε αυτό το βίντεο, σιγά σιγά ξεπερνιέται, το ότι για να κάνεις βίντεο πρέπει να είναι full επαγγελματικό, να έχει εφέ, να πετάγονται εικόνες, να έχει ένα συγκεκριμένο τρόπο που θα γίνει edit για να ταιριάζει στον online κόσμο, για να ταιριάζει στα social media. Πλέον ο κόσμος μετακινείται γιατί οι χρήστες και εμείς, γιατί και εμείς χρήστες είμαστε σε όλο αυτό, ψάχνουμε πλέον το αυθεντικό. Έχουμε αναπτύξει τον τρόπο που μαθαίνουμε, που επεξεργαζόμαστε, που καταναλώνουμε την πληροφορία και το τι βλέπουμε. Και ο κόσμος πλέον ψάχνει την αυθεντικότητα. Δεν τον νοιάζει τον κόσμο πλέον. Α, θα έχεις ένα full επαγγελματικό βίντεο, ένα full ωραίο επαγγελματικό email με τα γραφικούλια σου εκεί και όλα αυτά ή οτιδήποτε άλλο και αν επιλέξεις να κάνεις μέσα από το marketing. Τον νοιάζει μόνο αυτό που θα πεις και αν εσύ το λες με αυθεντικότητα, αν τον μαγνητίζεις, αν κάτι σε σένα τον τραβάει, αν αυτά που λες τον βοηθάνε, τον εμπνέουν, τον παροτρύνουν, τον υποστηρίζουν, του έχουν δώσει μια άλλη οπτική για να βλέπει τη ζωή ή την επιχειρηματικότητα ή οτιδήποτε άλλο κάνεις και είναι στον τομέα σου. Αυτό νοιάζει τον χρήστη. Όχι αν έχεις τον σούπερ τέλειο ήχο ή τον σούπερ τέλειο φωτισμό ή τον σούπερ τέλειο background. Οπότε βγες λίγο Και από αυτό τώρα το θα μας πεις καλούδι. και τι να έχω τελικά. Δηλαδή πάλι απ' έξω περιμένεις την πληροφορία του τι να έχεις. Και σου λέμε ότι η πληροφορία βρίσκεται μέσα σου και για τον καθένα είναι διαφορετική. Μπορεί εγώ να βγω στο κρεβάτι μου μόλις ξυπνάω έτσι και να κάνω κάτι και να πουλήσω. Και να βγει η Και το Κατερίνα έχουμε να δει. πουλήσει. Και το έχουμε δει να γίνεται. Δεν μπορώ να της πω κάνω αυτό γιατί το έκανα εγώ και πέτυχε. Μπορεί η Κατερίνα να ντρέπεται να το κάνει και να το κάνει κάπως λίγο.
πιο προσποιητά και να μην της βγει. Και να μην μας εκφράζει. Τι γίνεται τώρα και τι είναι αυτό που προσπαθούμε να σας πούμε και ποιο είναι αυτό που θέλουμε να πετύχουμε. Πάλι θα μιλήσω για τον ανώτερο εαυτό. Ο ανώτερος εαυτός σου ξέρει. Τελεία. Το ανθρώπινο μυαλό σου με το οποίο λειτουργούμε κατά μεγάλο ποσοστό δεν ξέρει και θέλει να μάθει. Και μαθαίνει απ' έξω, από πληροφορίες, από μαθήματα κλπ. Και προσπαθεί εκεί πέρα να τα καταφέρει και κάποιες φορές τα καταφέρνει και κάποιες φορές όχι. Γιατί δεν ρωτάς τον ανώτερό σου αυτό που είναι ήδη μέσα σου και ξέρει. Θα μου πεις πώς θα το κάνω αυτό. Εντάξει, θα το δούμε στη συνέχεια, όχι τη συνέχεια του βίντεο. Στη συνέχεια εδώ πέρα στο κανάλι. Είναι μια μετακίνηση που είναι απλή, γιατί είπαμε είναι μέσα σου. Ας πούμε ότι θα μπορούσαμε να χαλαρώσουμε με κάποιο τρόπο, να χαλαρώσουμε ρε παιδί μου, να πάρουμε μερικές ανάσες, να σκεφτούμε και να πούμε έμαθα πώς να κάνω βίντεο. Ήταν χρήσιμο γιατί δεν ήξερα πώς να κάνω. Έμαθα να βάζω και υπότιτλους γιατί και αυτό είναι σημαντικό. Πώς θα κάνω τώρα εγώ το δικό μου βίντεο, το λωρίσιο, αυτό που θα μιλώ με την αυτοπεποίθηση. Πώς θα το κάνω. Πού θα είμαι, πώς θα κάθομαι, τι θα λέω, τι θα φοράω, πώς θα έχω το μαλλί μου, χωρίς κανόνες. Μμμ. Και ξέρεις, πολλές φορές νιώθουμε ότι είναι. ε, ε, Αναλύουμε πάρα πολύ και το πώς θα είμαι και πού θα είμαι και, και τι φαίνεται πίσω από το βίντεο και όλα αυτά. Νομίζω ότι τα καλύτερα βίντεο ή τέλος πάντων αυτά, όχι μόνο τα βίντεο, αυτά που έχουν περισσότερη επιρροή, είτε σε πωλήσει, είτε το να πάρεις μηνύματα πίσω, είτε να σου πούνε καλά, να έχουν ερωτήσεις πάνω σε αυτό που εσύ θα βγάλεις ως περιεχόμενο προς τα έξω, είτε στα social media, είτε στο email marketing σου, είναι όταν το κάνεις μέσα από έμπνευση. Αυτό το έκλεισες το call με μια πελάτησα και λες, παιδί μου, αυτό που συζητήσαμε θέλω να το εκφράσω, θέλω να το πω στον κόσμο μου εκεί έξω. Δες και παρατήρησε και τις στιγμές που έχεις έμπνευση, δημιούργησε περιεχόμενο και θα δεις ότι αυτό το περιεχόμενο που δεν σε νοιάζει πώς είσαι, αν είσαι βαμμένη ή οτιδήποτε άλλο, ή αν είναι όλα τέλεια ή όπως σου έχουν πει να κάνεις βίντεο, ότι θα πάνε πολύ καλύτερα. Πολύ πολύ καλύτερα και θα σε εκφράζουν και περισσότερο όλα αυτά. Και τέλος, όσον αφορά το marketing, για να το κλείσουμε και αυτό το τομέα και να πάμε στον τελευταίο, είναι και η συχνότητα αυτού που κάνεις. Σου λένε κάνε 6-7 post την εβδομάδα. Σου λένε στείλε 2-3 newsletter την εβδομάδα. Σου λένε κάνε το ένα, κάνε το άλλο. Ανέβαζε story κάθε μέρα, 15 stories την ημέρα. Είναι αυτό που θέλεις να κάνεις. Θέλεις όντως να σπαταλάς την ενέργεια σου σε τόσο πολύ, γιατί πολλές φορές γράφουμε post, στέλνουμε newsletter απλά για να στείλουμε. Έχει μέσα αξία, έχει σημαντική πληροφορία, έχει κάτι μέσα που εγώ καίγομαι και θέλω να το δώσω στον κόσμο μου, ή απλά το κάνω για να το κάνω γιατί βοηθάει τον αλγόριθμο και θα με προσέξει ο αλγόριθμος. Γιατί πόσοι κάνουν περιεχόμενο 7 μέρες την εβδομάδα και δεν τα likes τους είναι κάτω. Δεν έχει σημασία η ποσότητα λοιπόν και η συχνότητα. Πιο πολύ έχει σημασία η συνέπεια. Θα τολμήσω να πω ότι και η συνέπεια παίζει ρόλο και η αξία που δίνει σε αυτό. Καλύτερα να κάνει 2-3 post την εβδομάδα και να έχουν νόημα και να είναι πλούσια σαν μικρέ εκπαιδεύσει, παρά να κάνει 15 post και να μην έχουν να πούνε τίποτα. Οπότε για εξετάστε το και λίγο αυτό. Και πάμε στο τελευταίο τομέα που θα δούμε, που είναι το branding. Εντάξει, είναι και η ειδικότητα της Λόρας αυτό. Θέλω να πω ότι το branding πάντα έχει να κάνει με αυτό που έχεις μέσα σου και με αυτό που είσαι. Δεν είναι κάτι διαφορετικό. Το personal branding μιλάμε, εντάξει, δεν μιλάμε τώρα για corporate branding εταιριών και λοιπά. Μιλάμε για personal branding, για αυτό που κάνουμε εμείς που είμαστε personal brands. Έχει να κάνει με αυτό που είσαι, με αυτό που βγάζεις προς τα έξω και αυτό το γνωστό που λένε τι θα πει ο κόσμος όταν φύγεις από το δωμάτιο. Αυτή η αίσθηση που δημιουργείς με την παρουσία σου. Τώρα, τι μπορούμε να αμφισβητήσουμε για το branding. Είναι τόσο σημαντικό το λογότυπο. Δεν λέω να μην έχεις λογότυπο και εμείς έχουμε και το έχουμε αλλάξει τρίτη φορά. Τώρα αυτό είναι και το παλιό μας, θα το αλλάξουμε. Δεν λέμε να μην έχεις λογότυπο. Δεν λέμε να μην έχεις όνομα. Δεν λέμε να μην έχεις χρώματα. Δεν παίζουν στο personal branding το πιο σημαντικό ρόλο. Αυτό που παίζει ρόλο είναι το πώς είμαι και το πώς εμφανίζομαι προς τα έξω. Και εκεί πέρα πρέπει να είμαι αυθεντικός με αυτός, παιδιά. Το λέω εγώ που έμπαινα σε έναν ρόλο στο personal brand μου και τον τελευταίο καιρό και επειδή ασχολούμαι με τα business energetics, έχω χαλαρώσει και έχω
είμαι τόσο πολύ περισσότερο εαυτός μου που άρχισα να βγαίνω από αυτό το ρόλο και να είμαι η Λόρα που είμαι Ναι. κανονικά. Και τελικά αυτό φέρνει τον κόσμο κοντά μου. Όχι ότι δεν Ωραία. είχα κόσμο, ότι δεν με αγαπούσε ο κόσμος, δεν είχα πελάτες κλπ. Αλλά είναι κάτι το οποίο δεν το αντιλαμβανόμουν και το έζησα και το πέτυχα. Ναι, στην ουσία χρειάζεται να αφαιθείς. Και εντάξει, είναι μεγάλη συζήτηση και μεγάλο κομμάτι και λέγονται πολλά γύρω από το τι είναι αυθεντικότητα. Ίσως το εξετάσουμε σε κάποιο άλλο βίντεο. Το θέμα είναι να δημιουργείς πράγματα, να βγάζεις τον ανώτερο σου αυτό, την αυθεντικότητα του ανώτερου σου αυτού, χωρίς να φοβάσαι την κριτική, το τι θα πει κάποιος άλλος, το αν είμαι αρκετά επαγγελματίας και μου έμαθαν ότι για να κάνω branding και να βγαίνω προς τα έξω πρέπει να είμαι επαγγελματίας και τελικά τι σημαίνει επαγγελματίας. Και αυτό μεγάλη συζήτηση θεωρώ. Κάνε το έτσι, δες το λίγο με περίεργα τελικά τι σημαίνει είμαι επαγγελματίας. Οπότε αφέσου. Εγώ αυτό θα πω πάνω σε αυτό το τομέα. Αφέσου στην πραγματική σου αλήθεια και στο πώς Ναι, νιώθεις εσύ ότι θες να βγαίνεις προς τα αυτό έξω. που βλέπω και επειδή ασχολούμαι και με γυναίκες όσον αφορά το branding είναι ότι ότι έχουν το κοινό, τις προσδοκίες του κοινού, το τι θέλει ο κόσμος, πώς είναι οι πελάτες, πώς νομίζουν ότι είναι και πάνε πλουπ και πέφτουν εκεί πέρα μέσα και προσπαθούν να χωρέσουν. Και Ακριβώς. πρέπει να είμαι και λίγο έτσι και το κοινό μου είναι λίγο έτσι. Δεν λέω να μην ξέρεις το κοινό σου. Φτιάξε ένα brand που να είναι soul aligned, όπως λέει και το καινούριο μας λογότυπο, ευθυγραμμισμένο με την ψυχή σου και με αυτό που θέλεις και ο κατάλληλος κόσμος θα έρθει κοντά σου. Γιατί δεν το βλέπουμε έτσι, που είναι και πιο εύκολο, από το να πας εσύ στον κόσμο που πιστεύεις ότι είναι κατάλληλος για σένα και αυτό που θέλει να πεις, αυτό να πρέπει να σκεφτείς και να το πεις με τον τρόπο που αυτό το κοινό θέλει να το πεις. Γιατί να μην είσαι εσύ ο εαυτός σου και να έρθει κοντά σου το κοινό, γιατί παιδιά υπάρχει κοινό για τους πάντες. Άμα ανοίξετε τώρα ένα TikTok, ας πούμε, που εκεί πέρα υπάρχει πολλοί κόσμος, θα δείτε σοβαρούς επαγγελματίες με τέτοιο. Θα δείτε νοικοκυρές οι οποίες μπορεί να βγάζουν από την κουζίνα τους πάρα πολλά χρήματα. Πιο νεαρά άτομα που αμφισβητούν το κατεστημένο. Παππούδες που μιλάνε και ακόμη και αυτοί σε κάτι χωριά και έχουν και αυτοί κοινό. Δηλαδή, παιδιά, όλοι έχουμε κοινό. Δεν υπάρχει. Φυσικά. Φυσικά. Και είναι πολύ μεγάλο κλειδί αυτό, το να μην γίνομαι αυτό που νομίζω ότι θέλει το κοινό μου ή οι ιδανικοί μου πελάτες, γιατί εγκλωβίζομαι στην ουσία. Δεν, πολλές φορές νιώθω ότι προτιμάμε να ακολουθήσουμε το κοπάδι, να είμαστε ένα με το κοπάδι, και, γιατί φοβόμαστε να ξεχωρίσουμε, μην είμαστε εμείς το μαύρο πρόβατο, μην είμαστε εμείς οι διαφορετικές. Μα Μμμ. όταν εγκλωβίζεις τον εαυτό σου και το βάζεις μέσα σε τόσα καλούπια, γιατί πραγματικά η επιχειρηματικότητα έχει πάρα πολλά. εμ, Είναι σαν να παίρνεις τον εαυτό σου και τον Να το πετσοκόβεις για να κόβω. χωρέσεις σε ένα κουτάκι. Γιατί να χωρίσω στο κουτάκι και να μην αφήσω τον εαυτό μου τον δυναμικό, τον ελεύθερο να παίξει και να δημιουργήσει και να πάω να μπω σε κουτάκια που θα με καταπιέζουν και κάποια στιγμή δεν θα τα αντέχω άλλο και θα θέλω να βγω από όλο αυτό. Είναι πολύ σημαντικό. Κάτι που είναι σημαντικό στο branding, βέβαια πρέπει να κάνουμε ένα βίντεο για το branding, να μην πούμε και πάρα πολλά, αλλά θα το πω τώρα. Αυτό είναι η συνέπεια. Τι εννοώ με συνέπεια? Έχεις ένα range πραγμάτων που κάνεις και λες ως brand, ως προσωπικότητα και ως άνθρωπος. Έχεις κάποια όρια, ας πούμε. Έχεις ένα μήνυμα που έχει από κάτω και άλλα μηνύματα. Έχεις ένα βασικό μήνυμα, μια βασική υπόσχεση. Αυτή τη συνέπεια πρέπει να την έχεις. Δεν μπορείς να βγαίνεις σήμερα και να λες είναι ωραία τα business energetics και να βγαίνεις την άλλη μέρα και να λες δεν πιστεύω στα business energetics. Οκ. Αυτό και ως άνθρωποι που κυκλοφορούμε στον δρόμο και έχουμε κοινωνική ζωή. Να μην Και το πιο φαινόμαστε λίγο σημαντικό. διχασμένες προσωπικότητες Ναι, στην ουσία. έχουμε ένα βασικό μήνυμα για το τι είναι αυτό που προσφέρουμε. Αλλά ας κοιτάξουμε να είναι κάτι που πραγματικά το αγαπάμε και το έχουμε στην ψυχή μας και τότε θα είμαστε συνεπείς, θα έχουμε την κατάλληλη φωνή, θα έχουμε το κατάλληλο κοινό. Όλα έρχονται λίγο πιο εύκολα. Ακριβώς. Λοιπόν, αυτοί ήταν οι 5 τομείς που θέλαμε σήμερα να εξετάσουμε μαζί σου σε αυτό το πρώτο μας βίντεο. Ε, Θα θέλαμε να αρχίσεις να αμφισβητείς λοιπόν όλα αυτά που σου έχουν μάθει, να αμφισβητείς λίγο πότε βάζεις τη λογική και πότε εσύ τελικά η δική σου ψυχούλα θέλει να κάνει κάτι άλλο, αλλά βάζεις τη λογική μπροστά. Οπότε θα θέλαμε να σε ακούσουμε. Γενικά θέλουμε να έχουμε επαφή μαζί σου. Άσε μας το σχόλιο σου από κάτω και πες μας τι είναι αυτό που εσύ μέσα από αυτό το βίντεο
άρχισες να αμφισβητείς λοιπόν για το πώς πρέπει να είναι και αυτή είναι η λογική και αυτό μου λένε ότι πρέπει να κάνω και πάω και το κάνω. Είναι ένα τεράστιο βήμα η αμφισβήτηση, Όλα γιατί από εκεί μια ανοίγει το μονοπάτι αμφισβήτηση για άλλα. ξεκινούν και οι μεγαλύτερε επαναστάσει από μια αμφισβήτηση ξεκίνησαν και αυτή είναι μια επανάσταση. Πρώτα απ' όλα στον εαυτό σου και πώ βλέπει τα πράγματα. Εκεί είναι ουσιαστικά το θέμα, όχι προ του άλλου και το κακό marketing και τα κακά social και όλα αυτά. Εμεί με τον εαυτό να αμφισβητήσουμε αυτά που Ακριβώς. πραγματικά πιστεύουμε και ξέρουμε. Ναι, Πιστεύουμε και ξέρουμε. πιστεύουμε σε πολλά εισαγωγικά. Οπότε θα σα αφήσουμε επίση κάτω στο description και με ποιου τρόπου μπορούμε να συνεργαστούμε ή τι προσφέρουμε έτσι για να μα γνωρίσει καλύτερα. Αν θέλει να συνεχίσει μαζί μα και να μπει σε όλο αυτό το μαγικό κόσμο των business energetics, Έχουμε και κάνε δωρεάν ομάδα subscribe. που μπορείς να μπει και εκεί και κάνουμε και εκεί δωρεάν εκπαιδεύσεις. Μμμ. Κάνε subscribe στο κανάλι μας, εννοείται. Και θα σε δούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι. Πολλά φιλιά! Bye.